Παρότι είμαι ένας σκληρός εθνικιστής, όταν βλέπω κάτι νταρντανοσαυρίνες με ασύλληπτα τεράστιους βίζους, μεταμορφώνομαι σε ένα μικρό άτακτο βρέφος. Μωράκι θέλει γαλατάκι. Χώσε τις βρωμοβιζάρες σου στο άτακτο στόμα μου γρήγορα να πιω γάλα. Μαμάκα μου, πρέπει να ανακοινώσω ότι ήμουν ένα πολύ άτακτο αγοράκι. Γκουγκουγκαγκά. Μωρό χέστηκε πάνω του. Η πάνα μου με στάμπα το μέανδρο γέμισε με ζεστό καφετή περιεχόμενο και τσισάκια. Έλα να με ξεσκατήσεις, μωρή καριόλα. Ο Κασιδιαράκος θέλει να βυζάνει ξανά, τώρα φέρει να πιω μητρικό γάλα γρήγορα σκατοπουτάνα. Τι βυζάρες είναι αυτές, Είμαι πολύ ατακτούλης, χρειάζομαι τιμωρία επιγόντως. Έλα να μου τις βρέξεις, μαμάκα. Ο μικρός άτακτος Κασιδιάρης έκανε κασιδιάρια. Χώσε το θερμόμετρο στον σφιχτό βρεφικό εθνικιστικό ποπουδάκο μου, μαμάκα. Μαμάκα μου, κλώτσα τα μικρά άτακτα ροζ αρχιδάκια μου. Πιο δυνατά, μωρή, ανάπηρη, τι ήταν αυτό, ούτε καν το ένιωσα. Τέλεια έκανε στα παπαράκια μου σκόνη. Ώρα να ξεράσω και να χεστώ πάνω μου και να πέσω για ύπνο.